Ναι, όταν είχα πάει εκεί ήταν μια δύσκολη εποχή, το 1993. Μία ώρα ηλεκτρικό ρεύμα είχαμε, να φανταστείτε. Και ήταν όμως η εποχή όπου η Αρμενία έκανε ένα εξαιρετικό πόλεμο εναντίον του Αζερμπαϊτζάν και μπόρεσε και κατέλαβε όλα τα εδάφη του Αρτσάκ, του Ναγκόρνο Καραμπάχ, και ουσιαστικά είχε ενωθεί γεωγραφικώς κυρίως Αρμενία με το Καραμπάχ. Μετά μεσολάβησαν οι διαπραγματεύσεις, ο διεθνής παράγων. Ο πρόεδρος της Αρμενίας μου είχε πει τότε ότι αυτό που κάνουν είναι να ακολουθούν την πολιτική του τεκτάζ. Δηλαδή δέχονται διαπραγματεύσεις οι οποίες ποτέ δεν καταλήγουν σε τίποτα, και με αυτόν τον τρόπο κράταγε το Ναγκόρνο Καραμπάχ με την ησυχία του, με τις δυνάμεις, με το στρατό του Καραμπάχ, που βεβαίως βοηθόταν πάρα πολύ από την Αρμενία. Μετά περάσαν τα χρόνια, αλλάξανε τα δεδομένα στον κόσμο. Και βεβαίως αυτό που πρέπει να επισημάνω τότε, ότι υπήρχε η συμφωνία Ρωσίας-Αρμενίας, υπήρχε και υπάρχει ακόμα κυρίως Αρμενία μια στρατιωτική βάση, και τα σύνορα με τη Τουρκία της Αρμενίας υπάρχουν Ρώσοι στρατιώτες. Αυτό είναι κάτι το οποίο υπάρχει και σήμερα. Βεβαίως η συμφωνία καλύπτει μόνο την Αρμενία, δηλαδή σε περίπτωση που ένα κράτος επιτεθεί εναντίον της Αρμενίας, σε αυτή την περίπτωση είναι υποχρεωμένη η Ρωσία να επέμβει σύμφωνα με τα άρθρα της συμφωνίας. Όταν το Αζερμπαϊτζάν επιτέθηκε εναντίον του Καραμπάχ, η Ρωσία είπε ότι από νομικής πλευράς η συμφωνία διμερή δεν καλύπτει και το Καραμπάχ, το οποίο εμείς το θεωρούμε ότι ανήκει στο Αζερμπαϊτζάν. Βεβαίως η ιστορία του Καραμπάχ και της Αρμενίας ουσιαστικά από το 1819 έγινε η συμφωνία του Γιουλιστάν, με το οποίο η Αρμενία, μάλλον το Καραμπάχ και η Αρμενία πήγανε στην Ρωσία. Το Καραμπάχ μέχρι τότε ανήκε στην Περσία. Όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση, η Αρμενία έγινε ανεξάρτητο κράτος την πρώτη φορά που έγινε ανεξάρτητο κράτος ήταν το 20, και βεβαίως σε αυτή την περίπτωση το Καραμπάχ έγινε τμήμα της Αρμενίας. Τον Ιούλιο δηλαδή του 1918 η πρώτη αρμενική συνέλευση του Καραμπάχ κήρυξε την περιοχή αυτοδικούμενη, δημιουργούσε αστικό συμβούλιο και κυβέρνηση. 30 Νοεμβρίου του 20 η Σοβιετική κυβέρνηση του Αζερμπαϊτζάν αναγνώρισε το Καραμπάχ ως τμήμα της Αρμενίας. Και τον Ιούνιο του 1921 το ίδιο έκανε και η κυβέρνηση της Σοβιετικής Αρμενίας. Ως εκεί καλά. Το 1921 όμως τον Ιούλιο το γραφείο Καυκάσου του Ρωσικού Κομμουνιστικού Κόμματος αποφάσισε την προσάρτηση του Καραμπάχ στο Σοβιετικό Αζερμπαϊτζάν. Και στις 7 Ιουλίου του 1923 η Επαναστατική Επιτροπή του Αζερμπαϊτζάν αποφάσισε τη σύσταση στο έδαφος της περιοχής του Καραμπάχ, το έδαφος της. Και η περιοχή χωριζόταν στη Σοβιετική Αρμενία με μια μικρή λωρίδα γης. Όταν κατέρευσε η Σοβιετική Ένωση το 1990, εκεί πλέον άρχισαν
το πρόβλημα από εσωτερικό της Σοβιετικής Ένωσης έγινε εξωτερικό, ένα εξωτερικό πρόβλημα και με πόλεμο μεταξύ Αρμενίας και Αζερμπαϊτζάν τότε. Η πολιτική της Αρμενίας δεν άλλαξε τόσο πολύ όσο άλλαξε η πολιτική του Αζερμπαϊτζάν και της Τουρκίας, η οποία Τουρκία υποστηρίζει πάρα πολύ, όπως ξέρουμε, την Ρωσία και κυρίως μέσα στο πόλεμο της Ουκρανίας, σε κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, κάνει μια πολύ σωστή πολιτική από τη δική της πλευρά η Τουρκία. Οπότε είχε μια αρκετή μεγάλη υποστήριξη της Ρωσίας και η Ρωσία έκανε λίγο τα στραβά μάτια και δεν βοήθησε όσο θα έπρεπε τους Αρμενίους. Και επίσης πρέπει να ξέρουμε ότι με το Αζερμπαϊτζάν εξάγεται αρκετό ρωσικό πετρέλαιο από το Αζερμπαϊτζάν και αυτό πηγαίνει αργότερα στη Δύση. Υποψιάζομαι, αλλά δεν έχω καμία ένδειξη, ότι μέσα σε όλη αυτή την ιστορία μπορεί το Αζερμπαϊτζάν να έδωσε κάποια διαβεβαίωση στη Ρωσία ότι δεν θα ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Διότι αυτό είναι κάτι το οποίο φοβάται η Ρωσία πάρα πολύ. Η Αρμενία μπορεί να ενταχθεί, αλλά δεν νομίζω θα το κάνει, διότι έχει καταλάβει ότι το ΝΑΤΟ δεν μπορεί να την καλύψει από την Τουρκία, όπως είναι το ίδιο πρόβλημα που έχουμε και εμείς. Οπότε νιώθει κάπως πιο ασφαλής έξω από το ΝΑΤΟ παρά μέσα από το ΝΑΤΟ, και όταν ήμουν εκεί το συζητούσαμε τότε πώς αδιαφόρησε το ΝΑΤΟ με την εισβολή στην Κύπρο. Σε αυτά που είπε ο κ. Πρέσβης, να συμπληρώσω και κάποια άλλα. Συμφωνώ απολύτως ότι είναι αρχαίγονη περιοχή των Αρμενίων. Όπως είπε ο κ. Πρέσβης, υπάρχουν κτίσματα, εκκλησίες κλπ. Θα την ξέρετε, κύριε Πρέσβη, το μοναστήρι της Σαμάρας, που είναι το 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Ναι. Και όχι μόνο αυτό, δεκάδες είναι τα μοναστήρια που δείχνουν ότι εκεί υπήρχαν Αρμένοι. Λοιπόν, η περιοχή αυτή ανήκει στην Αρμενία, τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Αλλά είναι το αποτέλεσμα των εγκλημάτων του Λένιν και του Στάλιν, που καθορίσανε επί Σοβιετικής Ένωσης διάφορες περιοχές όπως θέλαν αυτοί. Λοιπόν, το ίδιο έγινε και στον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Τότε λοιπόν, στο αρχές του 20ου αιώνα, δεν υπήρχε εθνότητα Αζέρων. Τι ήταν αυτοί, Τάταροι. Λοιπόν, όταν δημιουργήθηκε το Αζερμπαϊτζάν, δώσαν αυτή την περιοχή όπου πλειοψηφούσαν οι Αρμένοι στο Αζερμπαϊτζάν. Εν συνεχεία, όταν έγινε η διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης το 1991, 26 Δεκεμβρίου του 1991, αμέσως μετά συνήλθε η κοινοπολιτεία ανεξάρτητων κρατών, δηλαδή τα κράτη που γίνανε ελεύθερα αφού διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση, όπου τότε αποφασίσανε να αναγνωρίσουν μεταξύ τους τα σύνορα που υπήρχαν επί Σοβιετικής Ένωσης. Ακριβώς, ναι. Οπότε λέει το Αζερμπαϊτζάν, αυτό ανήκει σε εμάς. Έτσι, ναι. Λοιπόν, οι Αρμένοι, λέει, εδώ είναι αρμενική γη και η πλειοψηφία είναι Αρμένοι. Και στον πόλεμο του 1994 το πήρανε τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Ναι, ναι, ολόκληρο. Ναι, με αποτέλεσμα εκεί να μην αναγνωριστεί ότι ανήκει στην Αρμενία. Θεωρήθηκε δηλαδή ως η δημοκρατία του Αρτσάχ, όπως ονομάστηκε. Και όλη αυτό ήταν μια παγωμένη σύγκρουση, δηλαδή μεταξύ Αρμενίων και Αζέρων. Εγώ το 1998 βρέθηκα στην Αρμενία σε ταξίδι του αείμνηστου του Κωστή Στεφανόπουλου, όπου ο πρόεδρος της Αρμενίας μας συνόδευσε και μας πήγε στα σύνορα με το Αρτσάχ εκεί και είδαμε την περιοχή. Ήταν ο Λεβόν Πετροσιάν. Ο Πετροσιάν, ναι. Η φιλοξενία ήταν άψογη, όπως και στη Γεωργία, ήταν διπλό το ταξίδι που κάναμε, όπου ήταν ο Σεβαρνάντζε πρόεδρος της Γεωργίας τότε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τι έγινε? Οι Αζέροι όμως
δεν το μπορέσαν να το χωνέψουν αυτό το πράγμα. Προετοιμαστήκανε. Αναδιοργανώσαν το στρατό τους. Κάνανε συμμαχία με Τουρκία και Ισραήλ, οι οποίοι βοήθησαν το Αζερμπαϊτζάν να αναδιοργανώσει το στρατό, να πάρει καινούργια οπλικά συστήματα κλπ. Και τον Σεπτέμβριο και Οκτώβριο του 2020 είχαμε τον δεύτερο πόλεμο μεταξύ Αζέρων και Αρμενίων, όπου οι Αζέροι πήρανε περίπου το μισό και παραπάνω από τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Τότε υπογράφηκε μια συμφωνία όπου παρενέβησαν οι Ρώσοι, γιατί όπως είπε και ο κ. Πρέβης, υπάρχει μια μεγάλη σοβιετική βάση εκεί, οι οποίοι φυλάγανε το διάδρομο του Λαντσίν, που είναι ο διάδρομος ο οποίος συνέδεε την Αρμενία με τον Ναγκόρνο Καραμπάχ και ήταν ενδιαμέσως μεταξύ των δύο πλευρών. Αυτό συνεχίστηκε μέχρι πριν από λίγες ημέρες, το 17-18 νομίζω έκαναν την επίθεση οι Αζέροι, 17 νομίζω. Και ξέρετε ποιο είναι το περίεργο, όπου το πήραν όλο τότε, διότι δεν έπεσε, σκοτωθήκαν μερικοί στρατιώτες του Αρτσάχ, αλλά οι Αρμένοι, ο αρμενικός στρατός δεν έριξε του φεκιά. Λοιπόν, το πήραν μέσα σε 2 μέρες. Με αποτέλεσμα να βλέπουμε στις τηλεοράσεις ένα κομβόι, αυτοί είναι 135.000 που είπε ο κ. Πρέσβης, Αρμένοι να θέλουν όλοι να φύγουν από εκεί. Ναι, διότι δεν θέλουν να μείνουν, διότι αν μείνουν ξέρουν τι τους περιμένει. Ακριβώς, το ξέρουν. Δεν θα μείνω, λέει, να με σφάξουν οι Αζέροι. Έλεγαν κάτι γυναικούλες κλπ. Λοιπόν, και βλέπουμε ένα κομβόι 100 χιλιόμετρων για να περάσει μέσα. Λοιπόν, προσέξτε τώρα το διακύβευμα. Γιατί έγινε αυτό και θα σας πω ποιο είναι το μεγάλο διακύβευμα που μπαίνει η Τουρκία μέσα. Γιατί έγινε αυτό? Γιατί δεν αντιδράσαν οι Ρώσοι που ήταν υπεύθυνοι για την ασφάλεια των δύο πλευρών? Διότι ο κύριος Πασινιάν, ο πρωθυπουργός της Αρμενίας, είχε αρχίσει τώρα τελευταία να ερωτοτροπεί με τη Δύση. Του είχαν υποσχεθεί, φαίνεται, να μπει στο ΝΑΤΟ, να τον προσέχουν, να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση κλπ. Αγνοώντας όλα αυτά που συμβαίνουν τα τελευταία χρόνια στην περιοχή. Είδαμε τη Γεωργία, η οποία πήγε να κάνει το ίδιο με το Σακασβίλι και είδαμε την κατάληξη. Πήγε να το κάνει και ο Ζελένσκι αυτό, να μπει στο ΝΑΤΟ, και βλέπουμε την κατάληξη. Τα βλέπουμε τα αποτελέσματα ακόμα και σήμερα. Άρα λοιπόν πιστεύει ο Πασινιάν ότι θα μπει στο ΝΑΤΟ και θα την προστατεύσει το ΝΑΤΟ? Δηλαδή μιλάμε ότι δεν ξέρω τι συμβαίνει με αυτούς τους ηγέτες εκεί στον Κάφκασο και στην ευρύτερη περιοχή, στο υπογάστριο της Ρωσίας, αλλά μάλλον δεν έχουν σαφή γεωπολιτική αντίληψη και vision, όραμα για το μέλλον. Ενώ θα έπρεπε, διότι αυτό που φοβίζει τους Αρμενίους είναι κυρίως η Αρμενία καταληφθεί κάποτε από την Τουρκία και τελειώσει το αρμενικό θέμα. Ακριβώς. Αυτό είναι που φοβούνται οι Αρμένοι και μου κάνει εντύπωση και εμένα για τον Πασινιάν πώς με την ιστορία της Αρμενίας πώς χειρίστηκε το θέμα κατά τρόπο τόσο πρόχειρο. Ποιο είναι το μεγάλο διακύβευμα? Ξέρετε, επειδή δεν έχουμε το χάρτη, επειδή είμαι στο ραδιόφωνο, αλλά άμα δούμε το χάρτη της περιοχής, νότιο-δυτικά της Αρμενίας υπάρχει μια αυτόνομη περιοχή που ανήκει στο Αζερμπαϊτζάν, το Ναχιτσιβάν. Το Ναχιτσιβάν. Αυτή η περιοχή είναι νότιο-δυτικά, επαναλαμβάνω, της Ουκρανίας, δεν συνορεύει με το Αζερμπαϊτζάν, αλλά συνορεύει με την Τουρκία και το Ιράν. Και για να έρθουν σε επαφή αυτή, το 2020 με εγγύηση των Ρώσων υπογράφηκε μια περιοχή να ανοίξει ένας διάδρομος. Ο διάδρομος αυτός ξεκινούσε από τον Ναχιτσεβάν, πέρναγε στο νότιο άκρο της Αρμενίας, στο κάτω μέρος της Αρμενίας, και πήγαινε και στο Αζερμπαϊτζάν. Ναι. Προσέξτε ποιο είναι το διακύβευμα τώρα. Ο Ερντογάν προχθές που πήγε και επισκέφτηκε όχι το Αζερμπαϊτζάν, το Ναχιτσεβάν. Γιατί? Διότι με το Ναχιτσεβάν ολοκληρώνεται το νεοοθωμανικό όραμα των Τούρκων
να ενωθούν τα τουρανικά κράτη. Δηλαδή όλα τα κράτη τα Ιστάν ενώνονται μεταξύ τους. Δηλαδή ακουμπάει το ένα με το άλλο. Ξέρω εγώ, Καζακστάν, Τατζικιστάν κλπ. Λοιπόν, εδώ τώρα η Τουρκία που θέλει να είναι το κέντρο βάρος στα τουρανικά κράτη, σε αυτά τα τουρκικής καταγωγής κράτη, δεν εννοόταν με κανένα. Με το Ναχιτσιβάν και το διάδρομο αυτόν θα μπορεί ένα αυτοκίνητο από την Τουρκία, ένα τρένο, στρατιωτική δύναμη να περάσει και να πάει στο Αζερμπαϊτζάν και στα υπόλοιπα κράτη. Δηλαδή η Τουρκία φτάνει στην Κασπία θάλασσα, φτάνει στην Κεντρική Ασία. Αυτό όμως ενοχλεί πάρα πολύ το Ιράν. Το Ιράν αυτή τη στιγμή αντιδρά, δεν θέλει να γίνει αυτή η ένωση. Θα μου πείτε πριν δεν υπήρχε, ήταν άλλη η κατάσταση. Ήταν τον Ναγκόρνο Καραμπάχ το μισό στους Αρμένιους. Έτσι λοιπόν οι Αρμένοι λένε τώρα από ό,τι διαβάζω δεν θα δεχτούν. Αλλά είμαι σίγουρος ότι με τον Πασινιάν θα δεχτούν να υπάρξει αυτός ο διάδρομος, ο οποίος μπορεί να είναι σιδηροδρομική γραμμή, να είναι όπως η γραμμή που η Ρωσία φτάνει στο θύλακα το Καλίνιγκραντ. Λοιπόν, κάτι τέτοιο πάει να γίνει εκεί στην... Μακροχρόνια όχι, αλλά βραχυχρόνια αυτό που την απασχολεί το ΝΑΤΟ. Λοιπόν, και εφόσον μπορεί να κρατήσει το Αζερμπαϊτζάν έξω από το ΝΑΤΟ, είναι ευχαριστημένοι στο βραχυχρόνιο πλαίσιο. Βεβαίως, μακροχρόνια θα βρει κάτι η Ρωσία να τους αναστατώσει. Να πω ότι είπε ο Πασινιάν και θα καταλάβετε γιατί το απάντησε ο Μετβέντεφ. Ο Πασινιάν έκανε μια δήλωση πριν από μερικές ημέρες, πριν γίνει εισβολή και λέει, σας το διαβάζω ακριβώς, το είχα σημειώσει στο blog. Δεν είμαστε σύμμαχος της Ρωσίας στον πόλεμο με την Ουκρανία. Ο πόλεμος μας επηρεάζει δυσμενώς και όχι μόνο εμάς και τους υπόλοιπους. Λοιπόν, γίνεται αυτό, δηλαδή στην πραγματικότητα οι Ρώσοι έκλεισαν πονηρά το μάτι στο Αζερμπαϊτζάν και λέει τιμωρήστε τους να χάσουν τον Ναγκόρνο Καραμπάχ. Και άμα δείτε τι έλεγε επίσημες δηλώσεις από το Κρεμλίνο, κάποιοι διευθυντές επικοινωνιών κλπ. Εγώ θα σας πω την πιο σεμνή δήλωση που την έκανε ο Μετβέντεφ. Παράξενο μεν, γιατί ο Μετβέντεφ μας έχει συνηθίσει σε ακραίες δηλώσεις. Ναι. Λέει λοιπόν ο Μετβέντεφ, απευθυνόμενος προς τον Πασινιάν, έχασε σε ένα πόλεμο, παρέμεινε στην εξουσία, έριξε την ευθύνη στη Ρωσία, αρνήθηκε σε ένα κομμάτι εδάφος στη χώρα σου, απεφάσισες να φλερτάρεις με τον ΝΑΤΟ, μάντεψε τι μοίρα σε περιμένει.